Κάλλη, μήπως Java μιλάμε? Και βέβαια. Οκ, γύρισα. Το έχουμε πήρε τηλέφωνο. Ο Τάκης. Τι? Α, ναι, γεια σας. Είμαι ο δημιουργός. Okay. Ψέματα. Όχι, δεν είναι ψέματα, είναι αλήθειες. Αληθινά πράγματα λέμε μόνο εδώ πέρα στο Java μιλάμε. Παρόλο που Java τα λέμε γιατί Java μιλάμε. Αχα, αλλά ο Καλνίκος σας έχει μαγεύσει με τα μαύρα ξόρκια του και σας έχει πει ότι αυτός είναι ο δημιουργός του γυρόφυλλου. Αλλά no. Της ιδέας του γυρόφυλλου, όχι του παιχνιδιού. Που δεν έχει καμία σχέση με το παιχνιδιού. Του παιχνιδιού είναι ό,τι να είναι, ναι. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένα χωριό που το λέγανε Αριδαία. Και σε αυτό το χωριό υπήρχε ένα γυράδικο που το λέγανε Φίνος. Στο Φίνο αυτό το μαγαζί, εγώ με κάτι άλλα παιδιά που περπατούσαμε, μετά από πολύ αλκοόλ, είχαμε την ιδέα που ο Φίνος, ο λόγος που κρατάει τις τιμές τόσο φθηνές στο γύρο και γεύεται λίγο περίεργο ο γύρος, είναι επειδή σκοτώνει σκυλιά και γατιά. Σκυλιά είναι ο Χοιρινός, ο γύρος, γατιά είναι ο γύρος Κοτόπουλο, για όσους δεν ξέρουν. Ναι, γιατί είναι γενικές γνώσεις ξεκάθαρα. Που πρέπει να έχει ο καθένας. Ξεκάθαρα. Ο Φίνος σκοτώνει αυτά τα σκυλιά και τα κάνει γύρω. Και γι' αυτό κάθε φορά όταν τα σκυλιά περπατάνε και παιδί μου το βράδυ δεν ακούτε κραυγές από σκυλιά και γατιά. Αυτά στην Αριδαία προκαλούνται από το Φίνο, γιατί κυνηγάει και σκοτώνει τα σκυλιά εκείνη τη στιγμή. Και γι' αυτό που εξαφανίζονται από την Αριδαία και δεν τις ξαναβλέπεις ποτέ. Γιατί κατά τα 90% έχουν γίνει γύρω και είναι στο Φίνο το μαγαζί. Τώρα, όλο αυτό έχει πάρα πολύ βαθύ lore. Actually είναι μια συζήτηση που μπορούμε να κάνουμε άλλη φορά. Ή να τα πω όλα τώρα. Ανάλογα πόσο θα πάρει. Και θα πάρει. θα πάρει άμα είναι. Ναι, αλλά μπορεί κάποιος να μην ξέρει που είναι η Αριδαία. Σίγουρα. Η Αριδαία είναι κοντά στην Κέρκυρα. Όχι ρε, τους ξέρω από τους Unboxholics και τον CEO της Nvidia. Ισχύει, ναι. Ναι, ο future CEO της Nvidia, κάτι ακόμα δεν είναι. Αλλά ναι, οι Unboxholics είναι από εκεί. Κανένα και βλέπουμε Unboxholics, μάλλον εσύ βλέπεις. Όχι. Ούτε εγώ, ωραία λοιπόν. Τέλος πάντων, και όλο το γυρόφυλλο τώρα, να πάμε λίγο πιο in depth, ήταν να γίνει βιβλίο. Γιατί θα είχε πάρα πολύ content, γιατί ο γύρος έχει μαγικές επιδράσεις, οι οποίες σε κάνουν να κλαις και να σε κάνουν να είσαι αντίκτυπο πιο πολύ στο γύρο και να είσαι υπόδειλος του Φίνου. Αλλά αυτά όλα δεν εμφανίζονται στο game, το γυρόφυλλο, αλλά το βιβλίο θα τα έγραφε όλα αυτά, άμα γραφτεί κάποια στιγμή. Άμα γραφτεί είναι σε ένα PDF, είναι σε ένα Word, 10 λέξεις. Νομίζω το έχω χάσει εντωμεταξύ γιατί έχει καεί ο δίσκος, αλλά τέλος πάντων. Επίσης, τι εννοεί δεν είναι στο game, προφανώς και δεν είναι στο game. Ναι, είναι δεν έχουμε budget. Λοιπόν, αλλά ναι, και όλη η υπόθεση θα ήταν ότι θα το κυνηγούσαν αστυνομικοί, ξέρω εγώ, και ότι ο Φίνος θα τους έκανε να τρώνε πιτόγυρο και θα τους έκανε σιγά σιγά corrupt και θα μαθαίναμε σιγά σιγά ότι ο Φίνος είναι ο καλός, γιατί υπάρχουν και άλλοι σαν το Φίνο, αλλά κάνουν πολύ χειρότερα πράγματα. Και θα ήταν basically σαν το Five Nights at Freddy's και μετά, γιατί η κόρη του θα υπήρχε και θα προσπαθούσε να τον κάνει revive. Ναι, θα είχε και sequel. Ναι, σαν το Springtrap. Θα είχε γενικά πολύ content. Εντάξει, τώρα οι μισές ιδέες τις έχω ξεχάσει. Μάλλον δεν τις έχω ξεχάσει, απλά είναι πολύ. Θα έπρεπε δηλαδή να τις ενώσω κάπως και ακόμα δεν έχω σκεφτεί πώς. Καλά, μόνο οι ιδέες δεν ήταν, ξέρω εγώ. Ναι. Ήταν απλά ο Φίνος. Το μόνο σίγουρο ότι ήταν ο Φίνος και κακοβίαζε μικρά σκυλιά, ξέρω εγώ. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Με λίγα λόγια, το game απεικονίζει το Φίνο να σε κυνηγάει. Αλλά δεν έχει το γύρο που σου πετάει. Τι να κάνω, δεν ξέρω animation, τι να κάνουμε. Κοίτα, θα μπορούσε να είχε power up να φας το γύρο του Φίνου και μετά σαν το Dead by Daylight
να σου κάνει reveal το όρα του killer, του Φίνου, ξέρω εγώ, που είναι στο Ή map. να ήταν άλλο είδος στο game, ξέρω εγώ, μετά να έτρωγε στο γύρο και να κυνηγούσε εσύ το Φίνο με υπερδυνάμεις ή κάτι τέτοιο. Ναι, σαν το Pac-Man. Ναι, ξέρω, ή να κατέστρεφε στην πόλη με υπερδυνάμεις. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό είχαμε και ένα vision με το Κάλλη να το κάνουμε, ξέρω εγώ, σε φάση το Rambling από το Attack on Titan. Τέλος πάντων, και ο Φίνος, ξέρω εγώ, να γίνεται μεγάλο τέρας στο τέλος, ξέρω εγώ, για να καταστρέψει την Αρδαία. Κάτι μαλακίες, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς θα τα ένωνα όλα αυτά, αλλά θα έβγαιναν και καλά. Ούτε εγώ θυμάμαι, αλλά θυμάμαι που μιλούσαμε για κάτι ώρες για αυτό το πράγμα. Ναι, είχε πάει πολύ βαθιά. Πάντως, αυτά με το γυρόφυλλο. Οι δικηγόροι μου θα μιλήσουν με σένα, Κάλλη, γιατί δεν Ναι, και βέβαια. ήμουν τώρα... στα credits. Ήσουνα στα credits του game. Δεν ήμουνα. Ήσουνα. Εγώ δεν τα είδα ξεκάθαρα. Άμα είχες παίξει το game θα το ήξερε. Μα πώς θα παίξω το game αφού είναι η pay to win. Τι εννοείς είναι pay to win? Δεν ήμουν στα credits, δεν ξέρω τι. Ήσουνα στα credits. Απλά ως Vine σε 9.000. Τώρα θα ακούσω από τους δικηγόρους, εντάξει. Ναι, το Vine, βασικά επειδή δεν φαίνεται και δεν έχω ενημερώσει, το Vine σε 9.000 είναι το username του, τέλος πάντων. Ναι, εντωμεταξύ, θυμάσαι που έλεγα Κάκη ο δίσκος για το Word με το γυρόφυλλο, τα files. Ναι. Ναι, από τότε λογικά δεν ψάχνω δίσκο και τιμές από τα ChatGPT και τα AI έχουν εκτοξεύσει τα PC parts, το Θεό, κυριολεκτικά. Το RAM πριν, πόσο ήτανε, πριν κάτι τον Οκτώβριο έγινε, τον Οκτώβριο πέρσι. Έπαιρνες μια DDR5, ξέρω εγώ, 16 GB με 50 ευρώ, ξέρω εγώ. Αυτή τη στιγμή είναι 300. Ναι, κάτι έχω δει. Ναι, Όλοι και οι βασικά. δίσκοι και οι κάρτες γραφικών έχουν ανεβεί, όχι τόσο όμως, αλλά οι δίσκοι επίσης έχουν ανεβεί σταθερά και από, ξέρω εγώ, εκεί που έπαιρνες 1 τεραμπάιτ με 50-60 ευρώ, τώρα είναι 120, είναι διπλάσια ουσιαστικά. Βέβαια τώρα άκουσα ότι οι RAM σταθεροποιήθηκαν οι τιμές των RAM. Κοίτα, τα είδαμε χθες, είδαμε τις τιμές των RAM και είχαν πέσει λίγο, ξέρω εγώ, ας πούμε, άμα ήταν 400, ξέρω εγώ, 500, πέσανε στα 250-300. Ναι, απλά δεν ανεβαίνουν άλλο, αυτό θέλω να πω. Δεν ανεβαίνουν, όχι, συνεχίζουν να πέφτουν και ελπίζω να πέσουν σύντομα, γιατί αλλιώς ο Sam Altman θα επικαλεθεί τις δυνάμεις του σουβλάκι, φέρε πάνω του. Είδες τώρα που... πεθάνει επιτόπου. Είδες τώρα που είπανε για το ChatGPT ότι θα μπει σε πολεμικά, θα χρησιμοποιηθεί για πολέμους, τέλος πάντων, και τέτοια. Το ChatGPT. Ναι. Μπορεί, άξιο. Κοίτα, το Palantir ξέρεις τι είναι? Όχι. Είναι ουσιαστικά μια εταιρεία η οποία ασχολείται, ξέρω εγώ, με τα καινούρια όπλα και surveillance, νομίζω, επίσης, και παράγει, ξέρω εγώ, σε διάφορες κυβερνήσεις, ξέρω εγώ. Και η μεγαλύτερη τους είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ένα από τα μεγαλύτερα τους, ξέρω εγώ, providers για chips και μαλακίες είναι η Nvidia και η Intel, νομίζω. Και ουσιαστικά παίζει να χρησιμοποιούν και την OpenAI, επειδή όλα είναι λίγο... Γενικά είναι όλα κάπως σχετισμένα, ξέρω εγώ. Σε άλλα νέα, αυτό είναι πρόσφατο, ξέρεις τους Άσκη Ιωάννα. Ναι, που χώρισαν, το άκουσα. Ναι, χώρισαν. Λες και μας νοιάζει. Ξεκάθαρα, μα όχι, θα τα αναλύσουμε. Ναι, είναι τα επίκαιρα νέα. Ναι, τα επίκαιρα νέα, ξεκάθαρα. Και βέβαια, ποιος πόλεμος και πράγματα. Δεν μας ενδιαφέρει. Η Άσκη Ιωάννα... Καλά, αυτά τα ξέρει όλος ο κόσμος. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο. Η Άσκη Ιωάννα τώρα πρέπει να πούμε. Εν τω μεταξύ το είδα και τσεκάρουμε το κανάλι τους. Είχαν κάνει μετά από το που λέμε χώρισε, ξέρω εγώ, με παράτηση γατούλα, κάτι τέτοια, δεν ξέρω. Ωραία, αυτό δεν θα μπει στο βίντεο. Είχε ένα άλλο βίντεο που κάνανε. Ξεκάθαρα θα μπει καταρχάς. Δεν θα μπει, εγώ κάνω το edit. Δεν υπάρχει, είναι το μισό δικό μου, αυτό το κρατάω. Κατάχρηση εξουσία. Ναι, και είχα κάνει ένα άλλο βίντεο, ξέρω εγώ, που ήταν πάλι μαζί. Δεν ξέρω τι άμα το έκανα για το cloud. Για το YouTube drama το έκανα. Για το drama, ναι, κυριολεκτικά για το drama. Γι' αυτό, Τάκη, θα κάνουμε ένα YouTube drama. Ωραία, τώρα, ποια είναι η καλύτερη γλώσσα?
Ξεκάθαρα ή ας το πούμε μαζί 3, 2, 1 Η η Java. Java. Ναι, δεν μας Δεν πληρώνει. είναι, δεν μας πληρώνει. Ναι, όντως δεν μας πληρώνει. Αλλά Ναι, επίσης δεν είναι, η Python είναι, ναι. αλλά τέλος πάντων. Ούτε η Python είναι. Ποια είναι? Η Java είναι. Όχι. Ναι. Απλά όχι. Ναι. Κοίτα, απλά όχι. Όντως όχι, αλλά ούτε η Python είναι. Είπα και τι είναι, ποια είναι. Μην ξυπνά να ξαναπείς. Μην τυχόν. Η HTML είναι. Ισχύει. Ξέρεις τι, εντάξει, οκ. Το δέχομαι. Είδες. Άρα η Java. Άρα η Java απλά σβήσε το Java και γράψε HTML. Οκ, εντάξει. Εντάξει. Πάμε λίγο doomer. Ας πούμε και ο Βαγιονάς αυτός που είπε που μας κάνει καλό μάθημα και πολλοί άλλοι καθηγητές μας έχουν πει ότι ξέρεις το ChatGPT και όλα αυτά, ας πούμε, η δουλειά του programmer ουσιαστικά θα είναι κάπως άχρηστη στο μέλλον, γιατί ήδη το ChatGPT, ας πούμε, κάνει τα πιο πολλά από μόνο του, ειδικά σε εφαρμογές που είναι να μπουν σε διάφορες συσκευές, π.χ. ας πούμε σε ένα Mac, σε οτιδήποτε, ξέρω εγώ. Εκτός από τα καινούρια που, ας πούμε, τις Tesla, τα αμάξια που οδηγάνε μόνα τους, ξέρω εγώ, τότε εντάξει. Αλλά γενικά σε απλές εφαρμογές που ήδη υπάρχουν, ξέρω εγώ, μπορούν να δεν χρειάζεται να έχουν δεύτερο προγραμματιστή να τα ξανακάνει. Μπορεί απλά να πάει. Καλά, αλλά ως ένα σημείο πρέπει να ξέρει και προγραμματιστής πράγματα για να ξέρω πώς να τα αναλύει και... Ναι, σίγουρα. Γι' αυτό πιο πολύ η δουλειά του analyst και του debugger, ας πούμε, θα είναι πιο καλή. Πιστεύω καλύτερα θα ήταν ότι κάνεις εσύ το πρόγραμμα και το debugger είναι το AI αυτό πάνω κάτω. Αντί να είσαι εσύ ο debugger και το AI να κάνει το πρόγραμμα. Για να έχεις, ας πούμε, πιο καλό control στο ναι, result. στο τι γίνεται κιόλας. Θα μπορούσε, αλλά ας πούμε και τώρα το AI, ας πούμε, που κάνει προγράμματα, ας πούμε, άμα το ρωτήσεις να σου φτιάξει τα bugs, το κάνει. Δηλαδή απλά πρέπει να το ζητήσεις πολλές φορές. Ναι, απλά πρέπει να... Ενώ άμα απλά του ζητάς να φτιάξει τα bug, δεν νομίζεις να τα φτιάξει. Απλά θα πρέπει ενώ υπάρχει κάποιο άτομο που να ελέγχει άμα αυτά είναι σωστά για να το ξαναρωτάει. Καλά, ναι, σίγουρα, αλλά ας πούμε άμα τα κάνεις όλα αυτά σε ένα πρόγραμμα να δουλεύουν, δηλαδή να ρωτάει το AI έκανε σωστή δουλειά και να λέει όχι, δεν έκανα, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Νομίζω μπορούν, ας πούμε, να φτιάξουν τα πάντα, ξέρω εγώ, αλλά εκτός από πολύ περίπλοκα games, ας πούμε, όπως το GTA 6 που θα βγει, ξέρω εγώ, ή το οτιδήποτε άλλο, γιατί δεν μπορεί να έχει το δημιουργικό vision που έχει ένας άνθρωπος να το φτιάξει. Αλλά και πάλι, ας πούμε, μπορεί, απλά πρέπει να του δώσει input, ξέρω εγώ. Δεν θα πει το από μόνο του, κάτσε να κάνω το GTA 7, ας πούμε. Και πώς να το κάνει. Αλλά θα μπορούσε, ξέρω εγώ, ποτέ δεν ξέρουμε. Στο μέλλον μπορεί να γίνει τα πάντα. Καλά, ναι, αυτό ναι. Εδώ πριν 5 χρόνια, ξέρω εγώ, είχαμε τα AI βίντεο, τα έχεις δει, ξέρω εγώ, που κάνουν... Ναι, τα είχα δει με τον, ναι. πώς τον λένε... Με το Sora και ξέρω εγώ, που είναι ultra ρεαλιστικά. Και ναι, τώρα έχουν πιο καλά version. Ναι, τα έχω δει αυτά. Ναι, ας πούμε, πριν κάτι χρόνια ρωτούσες, ξέρω εγώ, και ήταν ο Will Smith που έτρωγε μακαρόνια. Ναι, και αυτό το βίντεο. τα μακαρόνια πήγαιναν όπου να είναι, ξέρω εγώ. Ναι, τώρα είναι όντως τώρα όντως κάπως φαίνεται ρεαλιστικό. Και πάλι, ας πούμε, καταλαβαίνεις ότι είναι AI, αλλά όχι το θέμα γραφικών, πιο πολύ θέμα κινήσεων και καταλαβαίνεις ότι είναι animated, ρε παιδί, δεν είναι full αληθινό. Καλά, δεν ξέρω, εγώ πιστεύω το AI είναι για... Ενώ σε ένα σημείο είναι εντάξει, απλά άμα αντικαταστήσεις, ξέρω εγώ, τους πάντες θα είναι κάπως πρόβλημα. Πρόβλημα θα είναι, αλλά από τη μία θα είναι σίγουρα πρόβλημα, αλλά άμα το σκεφτείς, τώρα αυτό δεν ξέρω πόσο πρακτικό και καλό είναι, γιατί ο άνθρωπος θέλει να δουλέψει, αλλά σκέψου, ας πούμε, ότι δεν θα δουλεύουμε. Από τη μία είναι καλό, από την άλλη πώς θα μοιραζόμαστε το πλούτο μας, γιατί άμα κανείς δεν δουλεύει, Ναι, αυτό. πώς θα κυλάει η οικονομία. Και δεν νομίζω να δίνονται δωρεάν χρήματα σε άτομα επίσης, γιατί καπιταλισμός. Κοίτα, αυτό μπορεί, αλλά ξέρω εγώ, αυτό που σκέφτομαι είναι να δίνονται όλοι το bare minimum, ξέρω εγώ, που να ζουνε, άντε να έχουν, ξέρω εγώ, 200-300 ευρώ profit και ο καθένας να μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, ξέρω εγώ. Εκτός άμα αντί, ας πούμε, να δουλεύεις εσύ να έχεις κάποια AI σαν σκλάβους
Και στην ουσία να κάνουν τη δουλειά σου τα AI και να παίρνεις τα λεφτά που βγάζουν αυτά. Ναι. Που είναι σαν tycoon game. Ναι, αυτό είναι κυριολεκτικά tycoon, ναι. Αλλά θα μπορούσε. Ναι, και μετά όμως ποιος πληρώνει για τα ρομπότ είναι η ερώτηση. Γιατί τα ρομπότ, ας πούμε, χρειάζονται το upkeep. Εσύ μάλλον, ξέρω. Εσύ. Ενώ ο Κοίτα, καθένας αυτό που λες δεν το σκέφτηκα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά, πες ότι αυτός που τα έχει τα ρομπότ, ξέρω εγώ, πεθαίνει. Τώρα θα το πάμε εκεί. Μετά τι γίνεται, θα παίρνει ο γιος του, ξέρω εγώ. Μπορεί ό,τι γράψει στη διαθήκη, ξέρω εγώ. Ό,τι γράψει στη διαθήκη. Και άμα τα εξαγοράσουν οι μπατζίνους και δώσουν, ξέρω εγώ, πες για ένα ρομπότ δίνουν 10 εκατομμύρια, δεν θα το έπαιρνες, άμα ένα ρομπότ είναι 10.000, ξέρω εγώ. Αλλά μετά θα έχουν το μονόπολη, που μετά δεν θα έχει κανένας τίποτα. Μετά μπορεί να έχουν overpowered robots. Βέβαια θα μπορούσαν να το κάνουν, ξέρω εγώ, με νόμο ότι δεν μπορείς να έχεις πάνω από 10 ρομπότ, ξέρω εγώ, να σε κάνουν. Αλλά απ' την άλλη μετά είναι η ερώτηση τι σταματάει την κυβέρνηση από το να σπαμάρει ρομπότ, ξέρω εγώ, και να κάνει τον εαυτό της πιο δυνατή. Τίποτα. Γιατί δεν λέει κυριολεκτικά τίποτα και μετά απλά είσαι σε φάση άρα η κυβέρνηση έχει τη δύναμη. Ναι, όμως έχει η κυβέρνηση τη δύναμη ή η εταιρεία που φτιάχνει τα ρομπότ. Και οι δύο. Ναι, συνεργάζονται, οπότε. Πιο πολλές φορές όντως συνεργάζονται. Αυτό είναι το καλό σου, ουσιαστικά, λέμε τώρα. Να, αυτό είναι το Java μιλάμε. Ακριβώς αυτό. Java μιλήσαμε και πάλι. Πάντα Java μιλάμε. Πώς να αρχίσουμε? Ναι, σε είπα. Καλά. Πρέπει να μιλήσουμε για την πολιτική και οικονομική κατάσταση του κόσμου αυτή τη στιγμή. Και βέβαια, ναι. Ναι, ξεκάθαρα. Και επίσης γιατί είναι το κατάλληλο podcast. Ναι, το κατάλληλο. Φυσικά, τι θα χάσεις? Τι χάνουμε? Άμα είναι να πεθάνω, θέλω να ξέρει το κοινό, από τους πολλούς viewers που έχουμε τον Γιώργο, να ξέρει τις απόψεις μου πριν πεθάνουμε. Αλλά ναι. Όντως, ο Γιώργο θα σε ρωτούσε ποια είναι η άποψή σου για τους Εβραίους και κάτι τέτοιο. Ναι, ισχύει. Ο Γιώργος ξέρει εντωμεταξύ, αλλά τέλος πάντων. Μην το πούμε. Να πούμε ότι ο Γιώργος είναι καθυστερημένος, αλλά ότι ξέρει για τους Εβραίους να μην το πούμε. Εντάξει, καλά, εντάξει, καλά. Καλά. Καλά, εντάξει, καλά. Θα κάνουμε το intro δηλαδή. Ναι, αλλά εννοώ, τι θα πεις για το γυρόφυλλο, αυτό εννοώ. Ξέρω εγώ, θα πω είμαι ο creator του γυρόφυλλου. Είμαι ο γυρόφυλλος. Και είμαι ο γυρόφυλλος και ο Καλένικος δεν αξίζει τίποτα από ό,τι έκανε. Δεν είναι fake όλα, δικά του δεν είναι fake ιδέες. Παρακαλώ μιλήστε με τους δικηγόρους. Copyright strike. Copyright strike legit. Αλλά ναι. Όχι, ναι. Θα χρειαστεί να κοπούν αρκετά νομίζω, αλλά τέλος πάντων. Καλά, αφού είναι μόνο λέξεις, εντάξει, εννοώ μόνο μιλάμε. Τζάμπα. Ναι, εντάξει. Τζάμπα μιλάμε. Wow, ποιος το σκέφτηκε αυτό το όνομα? Πρέπει να είναι πολύ έξυπνος. Ναι, το μεταξύ φουλάκυρο, γιατί δεν έχει να κάνει καν με την Java. Βασικά ας την Java, δεν έχει να κάνει καν με πληροφορική θέμα, ξέρω εγώ. Εντάξει, ναι, εντάξει. Κοίτα, με κάποιο τρόπο έχει, γιατί τώρα θα μιλήσουμε για το γυρόφυλλο και γυρόφυλλο. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για τα RAM prices, να πω το Sam Altman να πεθάνει. Ισχύει. Ισχύει, ναι. Το λέγαμε αυτό, το λέγαμε. Οκ, ξεκίνα, θα βρω εγώ πράγματα να πω. Οκ, είσαι έτοιμος? Ναι. Είναι το iconic line που θα ξεκινήσει το era. Ωραία, περίμενε να κάνουμε αυτό με το... Πώς λέει, αυτό που κάνουν σε σειρές που χτυπάνε το... Ναι, κατάλαβα. Το 3-2-1 κλακ. Ναι. Χτύψα το χέρι μου. Τα δάχτυλά μου. Εντάξει, τώρα κόβεται το podcast, πάμε στο νοσοκομείο. Κόψτε το νοσοκομείο. Τραυματίας. Οκ. Τώρα παίζει το δραματικό intro. Ώστε εσείς πίσω από... Μάλλον όντως όλοι ξέρουν τα τέλος. Ναι, ο Γιώργος που μας βλέπει ξέρει. Ναι, κυριολεκτικά ξεκάθαρα. Θα το δει αυτό ο Γιώργος, έτσι? Μάλλον ξέρω εγώ. Εγώ του είπα χθες ότι θα κάναμε το podcast.
Και Γιώργο, άμα το βλέπεις αυτό, γαμίσου. Λοιπόν, Αυτό κόπηκε στο. δεν θα κοπεί. Είναι στα bloopers. Δεν μπαίνει στα bloopers. Οκ, μπορεί, αγγες. Άμα φτάσετε ως εδώ, έχουμε κάνει ταξίδι στο χρόνο και... Άμα φτάσετε ως εδώ, τους συμφοιτητές μας δεν όχι πάλι. Βοήθεια. Τι συμφοιτητές, ρε, πώς τολμάς, είναι... Τι, συμπατριώτες. Όχι, πώς το λέει, συνάδελφοι. Συνάδελφοι, ναι. Ωραία, είμαστε εδώ με ένα σκυλί, τι είναι αυτό. Τι λέει ο... Τι σκυλί έχεις βάλει στο Discord? Ναι, εγώ είμαι ο... κόψτε όλο αυτό, ας το πιάστε. Εντάξει, θα τα κόψεις στο edit. Εν τω μεταξύ με τα ονόματα, άμα θα... ναι, μάλλον. Τι από πάνω μου Τάκης, ξέρω εγώ, πάνω σου κάνω. Όχι, εννοώ θα λεγόμαστε Τάκης και Κάλλης, ξέρω εγώ, αυτό εννοώ. Ναι. Ναι, όχι, θα είμαι ο Lord Emperor. Όχι, ο Βινές 90.000. The Dark Lord. Της ιδέας είμαι εγώ και τώρα Ναι. Λοιπόν, βάλε το που πάει και ξεκινάει μια καινούργια ιστορία. Όχι αυτό. Κανένα και βλέπουμε Unboxholics, μάλλον εσύ βλέπεις. Όχι. Ούτε εγώ, ωραία λοιπόν. Μόνο εσύ ό,τι Μόνο εσύ ό,τι βίντεο βλέπει. Και ναι, είδες, ξέρουμε και έχουμε και celebrities. Λοιπόν, ξεκάθαρα. Το Hollywood της Ελλάδας είναι η ιδέα. Ένα από τα μεγαλύτερα τους providers για chips και μαλακίες είναι η Nvidia και ουσιαστικά παίζει να χρησιμοποιούν και την OpenAI επειδή όλα είναι λίγο interlinked, παιδί μου. Και λίγο βέβαια, ποιο θα κρύβεται πίσω από όλο, ο Στέφανος. Ο Στέφανος, ξεκάθαρα. Το μεταξύ πολλά YouTube drama έχει τελευταία, δεν ξέρω τι φάση. Ναι, πάει γενικά της πουτάνας γίνεται. Το μεταξύ, σίγουρα ο νούμερο 1 για drama πλέον είναι ο Haki. Δεν ξέρω πόσο τυπάς πήγε από Minecraft, κάνω Minecraft για 5χρονα, θα βάψω τα μαλλιά μου και θα έχω τη φρίκα στο stream και θα μου λέει θα σου γλύψω και δεν το κλείνει το stream και μετά δεν ξέρω τι γίνεται. Και γενικά, ναι, της πουτάνας, δεν ξέρω. Ναι, πάντως ναι. Αυτό άμα θες βγάλει το, δεν ξέρω. Ή κράτο, δεν ξέρω. Αλλά αυτό για το Ask You αν το κρατάς, δεν ενδιαφέρει. Είναι πρόσφατο νέο. Ο George Orwell λογικά δεν είχε δίκιο. Ούτε ο Κυρίμης. Αυτό πήγανε. Τέλος πάντων, ναι. Ο Κυρίμης ήξερε. Όντως ήξερε το μεταξύ. Θυμάσαι όταν μας είχε πει για το πώς πουλήσαν την Ελλάδα και ότι ήθελε να τους φάξει όλους τους Καραϊσκάκης ή ποιος ήτανε? Όχι, αλλά θυμάμαι κάτι το μας λέει, αλλά δεν θυμάμαι τι συγκεκριμένα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, ούτε εγώ θυμάμαι. Θυμάμαι τι μας είχε πει, αλλά όχι με ποιους είχε γίνει και σε ποια περίοδο. Εγώ λέω για τα θέματα. Ναι, ότι είναι πολύ διαφορετικά. Είναι πολύ διαφορετικά, αλλά εντάξει. Τζάβα μιλάμε στην ΕΤΕΛ. Καλά, ναι. Ξέρω εγώ, γράψτε στα comments τι θα θέλατε να ακούσετε στο επόμενο. Όχι αυτό. Για τι θέματα. Οκ, Τζάβα, μιλήσαμε για σήμερα. Όχι. Βρε content είναι, βάλε ό,τι ούλτρα μαλακία δεν λέμε, βάλ' το. Εννοείς λέμε, βάλ'. Ναι. Όχι, που... Κατάλαβες. Ναι. Άιντε, γιατί δεν μπορώ. Περίμενε, τι να είναι για κλείσιμο, όχι Java μιλήσαμε και σήμερα. Java μιλήσαμε και σήμερα. Γιατί ωραία. Μιλήστε, Java μιλάμε. Πάντα Java μιλάμε κυριολεκτικά. Ό,τι να είναι. Όντως. Καλά, Java μιλάμε. Και εδώ κλείνει. Αυτό ήταν κλείνει.